Μείνε. Καλό να κάνω σαν που τώρα. Μείνε εκεί, Αχ, η αρκούδα μου, αχ, η αρκούδα μου, Μπράβο, καλό κοριτσιτάρα μου, μπράβο. Μπράβο, καλό κοριτσιτάρα. Μπράβο, Ιτάρα μου. Μπράβο, Ιτάρα μου, μπράβο. Σιγά, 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 κοπέλα μου, σιγά. Σιγά, μην κουνιάζει, σιγά, έτσι. Μπράβο, έτσι, κάτσε. Κάτσε και εγώ κουράζομαι, μην νομίζεις. Και να τον σαν κουάνεις. Σε πίνω. Έλα εδώ, γιατί θα φας ξύλο, Εδώ, μέσα. Γρήγορα, γάμο, την πουτάρα. Μέσα. Κάτσε κάτω. Κάτω. Κάτω γρήγορα. Κάτω, πουτάρα, φόρνη. Κάτω. Πουτάρα μου τα έκανες. Τα υπουργεία σου. Καριολία. Εκεί. Μείνε. Μείνε είπα. Μείνε. Μείνε εκεί. Βρώμα, συχαμένη. Μείνε. Κι εγώ πάλι έκανα μαζί σου. Μείνε εκεί όμως, περίμενε, περίμενε. Περίμενε είπα. Περίμενε. Δεν φεύγεις ακόμη. Μην τολμήσεις. Θα σε σκοτώσω, το λέω. Θα πας ξύλο πολύ. Θα πας πολύ ξύλο να κουνηθείς από εδώ, στο λέω. Πάρα πολύ ξύλο θα φας, το λέω, να το ξέρεις. Ναι, μείνε εκεί. Ούτε να το διανοηθείς να κουνηθείς, το λέω. Εκεί μείνε. Βρωμάς. Μείνε εκεί είπα. Περίμενε, μην κουνηθείς καθόλου. Έλα, σιγά σιγά, έλα πάμε, πάμε. Σιγά σιγά, μπράβο κορέ, σιγά σιγά, σιγά σιγά. Τι έκανες μωρή πουτάνα? Τι έκανες? Έλα ταρά.
Έλα, κόρη. Έλα να σου σκουπίσω, έλα, ταρά. Ταρά, έλα κοπέλα, πήγαινε στη θέση σου. Έλα κοπέλα. Έλα, κοπέλα. Έλα.